Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Αν στο σημερινό λοιπόν βίντεο έχετε σκοπό να βρίσετε, επειδή θα εξαγριώσει πάρα πολύ σε αυτό που θα πω, τότε καλύτερα να μην το δείτε. Διότι ο λόγος που κάνω εγώ αυτό το βίντεο είναι για να εξελίξω την κοινωνία και να την πάω ένα βήμα πιο μπροστά. Αν εσείς τώρα πάλι που θέλετε να το παρακολουθήσετε με αφοσίωση, ακούστε, σκεφτείτε και βγάλτε μια δική σας γνώμη. Και να ξέρετε επίσης ότι στο σημερινό βίντεο, για να μην παρεξηγηθώ αργότερα, μιλάω και για τους άντρες και για τις γυναίκες. Και για τα δύο φύλλα μιλάω. Οπότε, αν σε μια στιγμή τύχει και πω παράδειγμα για το ένα φύλλο, σημαίνει ότι μιλάω και για το άλλο. Διότι και τα δύο φύλλα έχουν ίσα δικαιώματα και ίσες υποχρεώσεις. Οπότε μη μου την πείτε αν παρακάτω τύχει και αναφερθώ σε ένα από τα δύο φύλλα. Εννοείται ότι μιλάω και για το άλλο. Και το λέω αυτό για να μην τρώω πολύτιμο χρόνο. Όπως η εισαγωγή μου τώρα. Λοιπόν, ο Τζον Λένον έλεγε ότι ζούμε σε έναν κόσμο όπου κρυβόμαστε για να κάνουμε έρωτα και ενώ η βία ασκείται ελεύθερα στους δρόμους. Ο έρωτας είναι ευτυχία, η βία είναι μιζέρια. Συνεπώς ζούμε στην κόλαση. Ή τουλάχιστον έχουμε κάνει τον πολιτισμό μας μια κόλαση. Κανονικά θα έπρεπε βάσει λογική να συνέβαινε το αντίθετο. Δηλαδή ο έρωτας να μπορούσαμε δημόσια να κάνουμε έρωτα, δηλαδή να μοιραστούμε την ευτυχία παντού, και η βία να γίνεται στα κρυφά έως και καθόλου. Κατά προτίμηση το δεύτερο. Το θέμα είναι όμως ότι τα ανθρώπινα αίσθηκτα δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Ωστόσο όμως πρέπει να επιβλέψουμε με νόμους και ηθικούς κώδικες να καταργήσουμε τους ηθικούς έρωτες και τους ανηθικούς. Δεν υπάρχει σε καμιά περίπτωση ανηθικός έρωτας ή απαγορευμένος έρωτας. Έχουμε δει σε σύριαλ, έχουμε δει σε ταινίες, έχουμε δει και στην πραγματικότητα απαγορευμένους έρωτες, μα ό,τι και αν έχετε δει, κανένας από όλους αυτούς τους έρωτες δεν ήταν απαγορευμένος. Καταρχήν θα μιλήσω για το γυμνισμό. Ο γυμνισμός. Το ξέρω ότι στην αρχαία Ελλάδα ο γυμνισμός ήταν νόμιμος, ενώ σήμερα έχει γίνει προσβολή δημόσιας οδού. Οπότε λοιπόν αυτή είναι μια μορφή παρακμής. Και στη βίβλο επίσης αναφέρεται ότι οι ανθρώποι ντράπηκαν για το σώμα τους από το προπατορικό αμάρτημα. Δηλαδή στην αληθινή μας φύση τα ρούχα εφευρέθηκαν για να μας προστατεύουν από το κρύο ή για να μας προστατεύουν από έντομα. Δεν έχουν εφευρεθεί για μόδα ή για να ντυνόμαστε. Κανονικά γυμνισμός δεν θα πρέπει να ήταν προσβολή δημόσιας οδού. Και όχι, δεν υπάρχει ντροπή σε αυτό. Όπως σας είπα και πριν, στην αρχαία Ελλάδα ο γυμνισμός ήταν κάτι συνηθισμένο. Δεν ήταν κάτι περίεργο. Σήμερα έχει γίνει περίεργο πράγμα. Αυτό λοιπόν είναι παρακμή, δεν είναι εξέλιξη. Γιατί αρνούμαστε την πραγματική μας φύση και το σώμα μας και ντρεπόμαστε για το σώμα μας. Ντρεπόμαστε για το σώμα μας. Δηλαδή ντρεπόμαστε για αυτό που μας έδωσε ο Θεός ή η φύση για τους άθεους. Ντρεπόμαστε για τη δημιουργία μας, ντρεπόμαστε για τον εαυτό μας, να τον αναδείξουμε προς τα έξω. Επίσης, ναι, γιατί αν κυκλοφορούσαμε γυμνοί, δεν θα υπήρχε τίποτα ντροπή. Ουσιαστικά οι σεξουαλικές προκλήσεις από τα ρούχα προέρχονται. Δεν προέρχονται από τα γυμνά σώματα. Ενώ τα διλήμματα, ξέρετε. Δηλαδή, και αυτό πώς γίνεται? Τώρα να μιλήσω για αντρικά παραδείγματα, για γυναικεία. Θα αναγκαστώ να μιλήσω και για τα δύο φύλλα πάλι. Θα φάω λίγο χρόνο. Γιατί κάποιοι δεν το καταλάβαν ότι μιλάω και για τα δύο φύλλα. Λοιπόν, ότι σε μια γυναίκα
για να φανεί σεξι ένας άντρας, πρέπει να φοράει ωραίο κουστούμι. Όχι να είναι όλο τσιτσιδός. Αλλιώς θα φανεί γελίος. Σε έναν άντρα, για να φανεί ελκυστική η γυναίκα, πρέπει να φοράει ένα ωραίο μίνι, αλλιώς έτσι θα είναι μια συνηθισμένη απλά οπτασία γυναίκα άμα είναι γυμνή. Λοιπόν, τι το προκαλεί αυτό βέβαια? Η φαντασία. Ο άνθρωπος λειτουργεί πολύ με φαντασία. Διότι όταν κρύβει τα επίμαχα σημεία, τα σεξουαλικά σημεία, επιμικρύνεις η φαντασία και επιμικρύνοντας η φαντασία, ο άνθρωπος καυλώνει πιο πολύ. Μου πείτε γιατί μιλάω έτσι, μιλάω χήμα γιατί η λογοκρισία είναι προσβολή της ελληνικής γλώσσας. Και εγώ δεν συμφωνώ. Λοιπόν, αυτό. Ο άνθρωπος καυλώνει πιο πολύ λοιπόν. Ωστόσο όμως και πάλι θα καύλωνε ο άνθρωπος άμα έβλεπε ή το αντίθετο φύλο ή αν έβλεπε το ίδιο φύλο αν είναι ομοφυλόφιλο ή αν έβλεπε ζώα αν ήταν κτηνοβέτης και όλα αυτά. Και ούτω καθεξής. Οπότε αυτό αποδεικνύει ότι δεν είμαστε και μονογαμικά όντα. Από τη φύση μας είμαστε πολυγαμικά όντα. Όποιος πιστεύει ότι είμαστε μονογαμικά όντα είναι βαθιά νυχτωμένος. Αλήθεια σας λέω. Βέβαια μια παρένθεση θα πω, συγγνώμη πάλι. Το ότι είμαι υπέρ της σεξουαλικής ελευθερίας δεν σημαίνει ταυτόχρονα ότι είμαι υπέρ του βιασμού. Δηλαδή, όταν μιλάω για σεξουαλική ελευθερία εννοώ ο ένας να θέλει τον άλλον ενώ έχουν τη συνένεση και οι δύο. Δηλαδή ο ένας να συμφωνεί με τον άλλον άνθρωπο ότι θέλουν να κάνουν σεξ. Τώρα αν ο ένας θέλει και ο άλλος άνθρωπος δεν θέλει, τότε αυτό το πράγμα είναι βαρβαρότητα, είναι βία, βιασμός. Ωστόσο όμως ο βιασμός δεν είναι σωστό. Πρέπει και το ένα μέλος να θέλει και το άλλο. Και το τρίτο αν υπάρξει. Τι θέλω να πω με όλο αυτό? Ότι η μονογαμία δεν θα πρέπει να υπήρχε ποτέ. Είναι μια προπαγάνδα που δημιουργήσε ο χριστιανισμός. Όπως το Μεσαίωνα ήταν αμαρτία να έχει μια γυναίκα κρεατολιά επειδή τη θεωρούσαν μάγισσα. Έτσι λοιπόν ήταν αμαρτία και το σεξ πριν το γάμο. Έτσι λοιπόν είναι αμαρτία και η πολυγαμία. Το κράτος ωστόσο χρησιμοποιεί τη μονογαμία για να μας κρατάει σπίτι και να ελέγχει τα έσοδά μας και την οικογένειά μας. Και έτσι λοιπόν έχουν δημιουργήσει και διάφορες σαπουνόπερες και λογοτεχνικά βιβλία ώστε να μας καταστήσουν μονογαμικά όντα. Ενώ στην πραγματικότητα ήμασταν πολυγαμικά από ανέκαθεν στη φύση μας. Όπως και τα περισσότερα πλάσματα. Στο κάτω-κάτω. Και τα περισσότερα βασικά όχι, τα λιγότερα θηλαστικά είναι πολυγαμικά. Τα περισσότερα από όσο θυμάμαι είναι μονογαμικά. Λοιπόν. Ωστόσο όμως, επειδή και εμείς καταστρώμαστε στα θηλαστικά, στην αρχαία Ελλάδα, στη χώρα που έχουμε πάρει ως παράδειγμα πρόοδου, η πολυγαμία αναφέρεται παντού. Πρώτα απ' όλα πολυγαμικός ήταν ο θεός ο Δίας, ο οποίος την είχε απατήσει πολλές φορές. Επομένως η Ήρα, όχι Ήρα, επομένως η Αφροδίτη ήταν πολυγαμικιά. Η Αφροδίτη ήταν, η οποία είχε κερατώσει πολλές φορές τον ύφεστο. Βέβαια η πολυγαμία έδειχνε και συνέπειες, ενώ οι άνθρωποι από την άλλη στη φύση τους είναι να είναι πολυγαμικοί. Γιατί αν ήμασταν μονογαμικοί άνθρωποι, τώρα εμάς τους άντρες θα σηκωνόταν μόνο σε μια συγκεκριμένη γυναίκα και οι γυναίκες θα στάζαν μόνο σε έναν συγκεκριμένον άντρα. Αυτή λοιπόν θα ήταν η μονογαμία. Ωστόσο, εφόσον είμαστε πολυγαμικοί, οι ορέξεις μας μεγαλώνουν και πηγαίνουμε από το ένα μέλος στο άλλο.
από τη μία γυναίκα στην άλλη, από τον έναν άντρα στο άλλο, από τη μία γυναίκα στον έναν άντρα, από τον έναν άντρα στην άλλη γυναίκα και ούτω καθεξής. Αυτό εννοώ ότι είμαστε πολυγαμικά όντα. Από τη στιγμή που καυλώνουμε με πάρα πολλούς ανθρώπους, αυτό μας κατατάσσει στην κατηγορία των πολυγαμικών πλασμάτων. Στο κάτω-κάτω, 1 στους 3 ανθρώπους χωρίζει. Οπότε και αυτή είναι μια άλλη απόδειξη. Το έχει αποδείξει ο καθηγητής Οσιανίνης. Αυτό. Έτσι λοιπόν που λέτε. Εφόσον λοιπόν είμαστε πολυγαμικά όντα οι άνθρωποι και όχι μονογαμικά, αυτό φαίνεται και αλλού. Και σε άλλο παράδειγμα. Οι γυναίκες, ας πούμε, είναι πιο πολλές στον πλανήτη από ότι οι άντρες. Στην Ελλάδα μόνο και μόνο το 55% είναι γυναίκες. Αν λοιπόν δεσμεύσουμε έναν άντρα με μια γυναίκα, αναγκαστικά πολλές γυναίκες θα μείνουν μόνες. Και αναγκαστικά κάποιοι άντρες θα πρέπει να απατήσουν τις γυναίκες τους προκειμένου να μείνουν και αυτές ικανοποιημένες, να κάνουν οικογένεια. Οπότε λοιπόν ακόμα και η ισότητα των φύλων των ανθρώπων και πάλι καταλήγει στο γεγονός ότι δεν μπορούμε να είμαστε μονογαμικά όντα. Ποια άλλη απόδειξη να φέρω πια? Επομένως, ο λόγος που το σεξ υπάρχει, ο βιολογικός λόγος, ο πραγματικός, είναι για να τεκνοποιούμε. Μην ξεχνάτε όμως ότι η γυναίκα από μια ηλικία και μετά δεν μπορεί να τεκνοποιήσει. Ο άντρας όμως μπορεί. Οπότε, είσαι παντρεμένος ας πούμε με μια γυναίκα και τεκνοποιείς και μεγαλώνει η γυναίκα. Και η γυναίκα όμως δεν μπορεί να κάνει άλλα παιδιά. Εσύ λοιπόν μετά, τι κάνεις? Θα πρέπει αναγκαστικά να πας με άλλη γυναίκα για να κάνεις άλλα παιδιά. Αυτό εννοώ ότι η σχέση είναι μια φυλακή. Ή ο γάμος. Ο γάμος ας πούμε είναι ανθρώπινο δημιούργημα. Αυτό ας πούμε δεν θα πρέπει να έχει δημιουργηθεί ποτέ. Ο Θεός ή η φύση όταν έφτιαχναν τη γη, έφτιαχναν και τους ανθρώπους και όλα αυτά, από τα βακτήρια και όλα αυτά, δεν έφτιαξαν λοιπόν τον γάμο. Ο γάμος είναι ανθρώπινο δημιούργημα. Δεν είναι δημιούργημα της φύσης ή του Θεού. Οπότε δηλαδή η φύση μας έκανε να πηγαίνουμε με όσους συντρόφους θέλουμε. Ελεύθερα. Έτσι μας έκανε η φύση. Και η φύση έχει τον τελευταίο λόγο. Αλλιώς όπως είπα και πριν, θα καυλόμαναμε μόνο με ένα άτομο. Έχω άδικο. Έχω δίκιο. Εγώ δεν ξέρω αν έχω δίκιο ή άδικο, εγώ λέω απλά βλέπω πώς είναι η αλήθεια. Γιατί δεν μπορεί δηλαδή να κατηγορείτε τους πολυγαμικούς ανθρώπους που απλά θέλουν να δοκιμάζουν εμπειρίες επειδή απλά δεν είναι μονογαμικοί. Δεν μπορείτε δηλαδή να λέτε σαβουρογαμιάδες στους άντρες επειδή πηγαίνουν με πολλές και παλιοτσουλάρες στις γυναίκες γιατί πάνε με πολλούς. Ξεχνάτε ένα βασικό κανόνα εσείς που τα κάνετε αυτά. Ότι το σώμα μας ανήκει και το χειριζόμαστε όπως εμείς θέλουμε. Αυτό το βασικό κανόνα όλοι το ξεχνάνε. Και ανθρώποι της εκκλησίας δηλαδή που είναι πιστοί στο Θεό το ξεχνάνε στους υπόλοιπους ανθρώπους. Είναι κάτι που ξεχνάνε στους υπόλοιπους ανθρώπους που τους κατακρίνουν για αμαρτωλούς. Ούτε σαβουρογαμιάδες είμαστε, ούτε παλιοτσουλάρες είμαστε, ούτε τίποτα από όλα αυτά.
Έχουμε απλά δικό μας δικαίωμα να διαχειριζόμαστε το σώμα μας, τη σεξουαλική επιθυμία μας, τη συνένεσή μας, όπως ακριβώς θέλουμε. Το πρόβλημα λοιπόν δεν είναι ούτε οι μονογαμικοί άνθρωποι, ούτε οι πολυγαμικοί. Το πρόβλημα λοιπόν σε αυτό είναι οι άνθρωποι που θέλουν οι γύρω τους να είναι μονογαμικοί. Συνεπώς, αν το παρατηρήσετε, πολλοί παντρεμένοι είναι που απατούν. Και άντρες και γυναίκες. Όπως τα περισσότερα θηλαστικά, ο άντρας θέλει να σκοπός του είναι συνεχώς να καρποφορεί και να τεκνοποιεί, να αυξάνει τον πληθυσμό του πλανήτη. Και αυτό με μια γυναίκα δεν γίνεται. Πρέπει να γίνεται με πολλές. Πρέπει να καρποφορεί γυναίκες. Και ο λόγος που η γυναίκα θέλει τους άντρες κοντά της, τον άντρα κοντά της, είναι επειδή το θέλει για ασφάλεια, για να μεγαλώσει τα εμβρία, τα παιδιά, τα μωρά, και να την προστατεύσει ώστε να μην έρθει κανένας άλλος άντρας να σκοτώσει αυτά τα μωρά για να κάνει με τα δικά του. Γιατί όλα τα πλάσματα αυτό κάνουν. Εκεί καταλήγουν. Μόνο που ο άνθρωπος είναι πιο έξυπνο από όλα τα θηλαστικά. Και εφόσον είναι το πιο έξυπνο από όλα τα θηλαστικά, με εξαίρεση βέβαια, νομίζω το δελφίνι δεν θυμάμαι, όχι, τέλος πάντων είναι το πιο έξυπνο από όλα τα θηλαστικά ο άνθρωπος, τότε αυτό λοιπόν τον κάνει να βλέπει τα πράγματα πιο σοβαρά. Να βλέπει πιο καλά την πραγματικότητα. Να καταλαβαίνει το τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Στον έρωτα λοιπόν δεν υπάρχει σωστό ή λάθος και στο σεξ. Και δεν υπάρχει καν το κέρατο. Συγγνώμη δηλαδή. Όταν μια γυναίκα θέλει έναν άντρα ή ένας άντρας θέλει μια γυναίκα, έχουν παντρευτεί, έχουν μήπως μαρκάρει το μουνί τους ή την μπούτσα τους για να είναι ντε και καλά δικά τους? Τα έχουν μαρκάρει δηλαδή? Ξέχνουν ότι έχουμε το δικαίωμα να είμαστε ελεύθεροι όλοι μας? Γιατί λοιπόν φυλακίζετε τους συζύγους σας ή τις συζύγους σας? Γιατί? Δηλαδή, γιατί κάνετε κουμάντο σε γενετικά όργανα των άλλων? Δεν είναι δικά σας τα γενετικά όργανα. Είναι δικά τους και τα χρησιμοποιούν όπως θέλουν. Αυτό το σκέφτεται κανείς ποτέ? Όχι, δεν συμφέρει να το σκεφτείτε. Θέλετε αποκλειστικότητες. Θέλετε να είναι σκλάβοι σας. Να έχετε το τέρι σας σκλαβωμένο από τα κέρατα, έτσι, με τη βοήθεια του νόμου κιόλας, και να τους θέλετε κάθε ελευθερία. Αυτό θέλετε. Ωστόσο όμως δεν πρέπει να κατακρίνουμε και αυτούς που επιλέγουν να είναι μονογαμικοί. Αλλά άλλο να επιλέγεις να είσαι μονογαμικός, ή άλλο να επιλέγεις να είσαι πολυγαμικός, άλλο να επιλέγεις η γύρω σου λοιπόν να είναι μονογαμική. Να ξέρετε κάτι, ότι οι άνθρωποι λειτουργούν με συνένεση. Οι άνθρωποι είναι ελεύθεροι. Μπορούν να τρώνε ό,τι θέλουν, να πίνουν ό,τι θέλουν, να κάνουν ό,τι θέλουν, αρκεί λοιπόν να μην βλάπτουν τους γύρω τους. Τώρα, το να κάνεις κάτι και ο άλλος απλά να σε βλέπει και να σε κατακρίνει, δεν βλάπτει τον άλλον. Ο ίδιος βλάπτει τον εαυτό του. Αν π.χ. τον βαράς, ας πούμε, εκεί πράγματι βλάπτεις τον άλλον. Αν του κλέβεις τα πράγματα, εκεί τον βλάπτεις. Αν λοιπόν κάνεις έρωτα χωρίς τη συνένεσή του, εκεί και πάλι τον βλάπτεις. Αν λοιπόν κάνεις έρωτα με κάποιο άλλο άτομο και ο άλλος απλά σας βλέπει ή μαθαίνει ότι κάνεις και προβληματίζεται, εκεί δεν το βλάπτεις. Εκεί βλάπτει ο ίδιος τον εαυτό του. Αν π.χ. καθαρά Δευτέρα τρως πιτόγυρο, δεν το βλάπτεις. Βλάπτει αυτό τον εαυτό του. Δεν μπορείς λοιπόν να θεωρείς ότι βλάπτουν την κοινωνία ανθρώποι οι οποίοι κάνουν πράγματα τα οποία εσύ δεν θες να κάνεις. Επίσης αυτό ξέρεις πως ονομάζεται? Ζήλια. Δηλαδή, άνθρωπος που
που είναι ρατσιστής των πολυγαμικών ανθρώπων, και το τονίζω το ρατσιστής των πολυγαμικών ανθρώπων, είναι άνθρωπος που ζηλεύει. Διότι ο ίδιος έχει ηθικοπλάσει τον εαυτό του, φοβάται να πατήσει σύζυγο και επομένως φοβάται να πατήσει σύζυγο και επομένως αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί, αυτός ο άνθρωπος που φοβάται να πατήσει σύζυγο ξέρει ότι δεν έχει αυτό το δικαίωμα και ξέρει με τι αρχές τον έχουν μεγαλώσει, και επειδή ακριβώς ζηλεύει ξυπνάει το κόμπλεξ του. Η πολυγαμία λοιπόν πάντα υπήρχε, ακόμα και στα χωριά δεκαετία 60, 50, 40, 30. Αλλά τότε γινόταν πιο κρυφά, τώρα γίνονται πιο φανερά. Πρέπει επιτέλους αυτό το πράγμα με τη μονογαμία, με το στανταράκι και με το γάμο να σταματήσει επιτέλους. Κάνεις παιδιά, τα μεγαλώνεις, από εκεί και πέρα η ζωή είναι δική σου. Επομένως, όπως είχα πει και πριν, το σεξ έχει δημιουργηθεί για τα παιδιά, για να κάνουν παιδιά. Τώρα όμως η νέα τάξη, έτσι όπως μας έκανε, δεν μπορούμε να κάνουμε παιδιά συνέχεια. Αλλά η δομή του σεξ όμως κυριαρχεί ακόμη. Και γι' αυτό χρησιμοποιούμε τα προφυλακτικά. Βέβαια και τα δελφίνια κάνουν σεξ χωρίς να κάνουν παιδιά. Εννοείται, για πλάκα. Τα οποία τα δελφίνια αναγνωρίζουν είναι πολύ εξυπνότερα πλάσματα από τους ανθρώπους, καθώς χρησιμοποιούν το 20% των εγκεφάλων τους. Και είναι τα αγαπημένα μου πλάσματα. Δηλαδή, αν τα δελφίνια μιλούσαν σαν ανθρώπους, θα έκανα πιο πολύ παρέα με δελφίνια παρά με ανθρώπους. Εντάξει. Είπα να χωρατεύσω και λίγο. Λοιπόν, αυτό λοιπόν. Πρέπει επιτέλους να αναγνωριστεί αυτό το δικαίωμα. Πρέπει να αναγνωρίσετε το δικαίωμα σε όλους τους υπολείπους, σε όλους τους ανθρώπους, να μην κατακρίνουν τους πολυγαμικούς ανθρώπους, να μην τους μισούν. Και πρέπει επίσης να σταματήσετε να ρωτάτε πώς και δεν βρήκες καμιά κοπέλα ή πώς και δεν βρήκες κανένα αγόρι. Σταματήστε να κάνετε αυτή την ερώτηση. Σταματήστε να ακολουθείτε τα πρότυπα της φασιστικής κοινωνίας που ζούμε σήμερα, της κοινωνίας της μόδας. Ο καθένας είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει, παιδιά. Επιτέλους. Το λένε πολλοί και πολλοί δεν το τηρούν. Επίσης θέλω να αναγνωρίσω κάτι, ότι πολλοί λένε επίσης, η πλάκα είναι ότι πολλοί από αυτούς λένε ότι εγώ έτσι είμαι και όπου αρέσω. Έτσι είμαι και όπου αρέσω. Και στα αρχίδια μου τι λέει ο κόσμος για μένα. Και οι ίδιοι άνθρωποι, στους ίδιους ανθρώπους τώρα, αν κάνεις κάποια μαλακία, μπροστά τους θα σου πούν, σκάσε ρε μαλάκα, σταμάτα, θα γίνουμε ρεζίλοι, μας κοιτάει ο κόσμος. Αυτοί που λένε έτσι είμαι και όπου αρέσω, σου λένε μετά, κάτσε ρε μαλάκα, θα γίνουμε ρεζίλοι, μας κοιτάει ο κόσμος. Κατά τα άλλα δεν τους νοιάζει το τι θα πει ο κόσμος. Βλέπετε λοιπόν, κοροϊδεύετε λοιπόν τους εαυτούς σας περισσότεροι. Αυτό κάνετε. Κοροϊδεύετε και προσβάλλετε και τις νοημοσύνες μας, κοροϊδεύετε και τους εαυτούς σας. Σας νοιάζει ακόμα τι θα πει ο κόσμος. Και ας μας διατυμπανίζετε ότι δεν σας νοιάζει και ότι είστε ο εαυτός σας, σας νοιάζει και ζείτε για την κοινωνία, ζείτε για τον υπόλοιπο κόσμο, ζείτε για το ένα τι θα πει η κοινωνία για μένα. Γι' αυτό ζείτε. Έχετε χάσει τους εαυτούς σας. Αλήθεια σας λέω. Όχι ότι εγώ δεν θέλω να το παίξω, θέλω να το παίξω ότι και καλά δεν είμαι θύμα μερικές φορές. Αλλά όμως τουλάχιστον να γνωρίζω τι συμβαίνει. Προσπαθώ και εγώ να βρω τον εαυτό μου. Αλλά γενικά οι περισσότεροι έχουν χάσει τους εαυτούς τους. Έχουν γίνει μονογαμικοί και ο εαυτός τους ανήκει σε σύντροφο και αυτός ο σύντροφο ανήκει στο σύντροφο πάλι. Βέβαια όλοι χρειαζόμαστε όλους. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν πιστεύω ότι ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος για να ζει μόνος του. Είναι κοινωνικό άτομο. Δεν πιστεύω ότι ο καθένας ζει για τον εαυτό του.
Πιστεύω ότι ο καθένας χρειάζεται τους υπολείπους. Όλοι χρειαζόμαστε όλους. Αυτό το ότι προτιμώ να μένω μόνος μου και θα είμαι καλύτερα, αυτό είναι προπαγάνδα. Το πιο σωστό είναι ότι όλοι χρειαζόμαστε όλους. Και επίσης δεν είμαστε όλοι οι άνθρωποι ίδιοι, όπως λένε οι αντιρατσιστές. Όλοι είμαστε διαφορετικοί. Γιατί αν ήμασταν όλοι οι άνθρωποι ίδιοι, όπως είπε και ένας φιλόσοφος, ένα δάσος δεν θα ήταν όμορφο αν ήταν όλα τα δέντρα ίδια. Ο λόγος λοιπόν που η κοινωνία μας είναι σωστή, ο λόγος που ο κόσμος γίνεται ωραίος είναι επειδή όλοι είμαστε διαφορετικοί μεταξύ μας. Έτσι λοιπόν, και πολυγαμικοί είμαστε και αντιμοδιστές είμαστε, όπως είμαι και εγώ, και γενικώς κάνουμε ό,τι θέλουμε και καφρίλες κάνουμε. Μπορούμε και στους δρόμους γυμνοί να κυκλοφορούμε. Φτάνει μόνο η κοινωνία να τα δεχτεί όλα αυτά, η φασιστική κοινωνία να τα δεχτεί όλα αυτά, να δεχτεί όλες τις ελευθερίες, να σταματήσουν να κατακρίνουν τον καθέναν με τα φασιστικά στερεότυπά τους, με τα ναζιστικά, να φύγουμε επιτέλους από αυτό το μεσαίωνα και όλοι να κάνουν ό,τι γουστάρουν. Να πάνε με όσους ή με όσες θέλουν και με ό,τι θέλουν, να κυκλοφορούν γυμνοί, να κυκλοφορούν, ας πούμε, με ένα βιβλιαράκι στο κεφάλι, έτσι, και έτσι άμα χρειαστεί. Καταλάβατε? Αυτή θα ήταν μια σωστή κοινωνία. Και βέβαια το πιο σημαντικό, να σέβονται ο ένας τον άλλον. Με την προϋπόθεση δηλαδή, ώστε να μην βλάπτει ο ένας τον άλλον. Μόνο αυτό πρέπει να εξαφανιστεί. Να μην βλάπτουμε. Όπως είπε και ο Ιησούς Χριστός, μην κάνεις πράγματα τα οποία δεν θέλεις να σου κάνουν. Και πριν κατηγορήσετε τον Χριστό, σας υπενθυμίζω ότι δεν φταίει ο Χριστός για τον χριστιανισμό. Οι δίθεν πιστοί φταίνε που χρησιμοποίησαν τον Χριστό εις βάρος του λαού. Ένα βίντεο, λοιπόν, νομίζω ότι κάπου εδώ κοντά τελειώνω το βίντεο. Ωστόσο όμως χαίρομαι πολύ που με ένα θέμα που άνοιξα σήμερα δημιούργησα και άλλα υποθέματα. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι να αναγνωρίσετε επιτέλους το δικαίωμα των πολυγαμικών ανθρώπων. Οι πολυγαμικοί άνθρωποι είναι το ίδιο έξυπνοι, το ίδιο ευτυχισμένοι και το ίδιο καλοί άνθρωποι με τους μονογαμικούς ανθρώπους. Όσο καλός άνθρωπος, όσο έξυπνος, όσο ξύμνιος είναι ένας μονογαμικός άνθρωπος, άλλο τόσο είναι και ένας πολυγαμικός. Δεν πρέπει πλέον να τους διακρίνουμε, παιδιά. Δεν πρέπει λοιπόν επίσης πολλοί γονείς ελέγχουν τα γεννητικά όργανα των παιδιών τους. Γενικά από ανέκαθεν. Πρέπει επιτέλους να επιλέγουμε το δρόμο που θέλουμε εμείς. Δεν υπάρχει σωστός και λάθος δρόμος. Δεν υπάρχει σωστός και λάθος έρωτας. Ούτε ακόμα και ο μιμικτικός έρωτας, όπως το συνήθιζαν οι θεοί του Ολύμπου, αυτό, άμα έχει συνένεση και των δύο, δεν θα πρέπει να ήταν ανομαλία. Ακόμη και ο έρωτας ανηλίκου με ενηλίκου, με συνένεση πάντα, προσοχή. Και άλλα και δεν μιλάω για 10 χρόνια για αυτά. Μιλάω για 16 με 50 χρόνια, με 50 ας πούμε. Ακόμα και αυτό, θα έπρεπε, άμα έχουν συνένεση και οι δύο, όχι βιασμό, συνένεση. Άμα έχουν συνένεση κανονική, δεν θα πρέπει να κατακρίνεται. Δεν θα πρέπει επίσης να κατακρίνεται άνθρωπος που κάνει έρωτα με ζώο, ενώ και αυτό έχει συνένεση, όπως για παράδειγμα το δελφίνι. Ή όπως για παράδειγμα ένα σκυλί το οποίο έχει τη συνένεση του άλλου νου. Ούτε ο κοπρόλαγνος, ούτε επίσης ο άνθρωπος που γουστάρει να γαμάει καρπούζια, ούτε επίσης οι γκέι, ούτε οι λεσβίες. Βέβαια όλα αυτά με προϋπόθεση τη συνένεση, το επαναλαμβάνω συνέχεια για να μην παρεξηγηθώ, και των δύο. Αν π.χ. ένας κάνει σεξ με ένα παιδί χωρίς τη συνένεσή του, δηλαδή το βιάζει είτε το ποτίζει με ναρκωτικά και ποτά, αυτό είναι βιασμός και εκεί πέρα αξίζει να τιμωρηθεί.
αν κάνει σεξ με μια γάτα ενώ η γάτα δεν κάθεται ή την αρκώνει με οτιδήποτε άλλο για να το κάνει μαζί της, του αξίζει να τιμωρηθεί. Και η γάτα, και εννοείται και το παιδί ή και η γάτα να εξεταστούν και να προστατευτούν. Ξέρω ότι πολλά αυτά σας ακούγονται ανώμαλα. Εντάξει, βέβαια, επειδή συμφωνώ με όλα αυτά, που τα σκέφτομαι συνεχώς, δεν σημαίνει στάνταρ ότι εγώ τα κάνω. Προσοχή, επειδή πολλοί θα με παρεξηγήσετε γι' αυτό. Απλά το σκέφτομαι και το φιλοσοφώ συνέχεια. Ότι γιατί να κατακρίνουμε ανθρώπους, γιατί να τους αποκαλούμε μερικούς ανώμαλους, μόνο και μόνο επειδή έχουν κάποια διαφορετικά γούστα από εμάς και κάποιο διαφορετικό τρόπο ζωής. Και γιατί λοιπόν να πρέπει να τους ευχόμαστε θανάτους και να τους σκέμε, όταν δεν κάνουν κάτι κακό, παρά μόνο ζουν διαφορετική ζωή ή έχουν διαφορετικά γούστα. Χωρίς βέβαια να προκαλούν πρόβλημα σε κάποιον άλλο, το ξαναλέω αυτό. Αν κάνω κάπου λάθος, πείτε μου. Δεν θα έπρεπε λοιπόν να κατακρίνουμε ανθρώπους πλέον. Είμαι κατά της κριτικής. Και ως αντιμοδιστής, η μόνη μου ιδεολογία είναι αυτή. Ότι δεν πρέπει να κατακρίνουμε ανθρώπους για τις επιλογές τους. Βέβαια πολλοί το λένε αυτό και να βάζουν την ίδια καραμέλα. Εγώ όμως το πιστεύω πραγματικά. Ο καθένας ζει όπως γουστάρει. Και εμείς βάζουμε στη ζωή μας όποιους θέλουμε. Έτσι που λέτε λοιπόν, φίλες και φίλοι. Ο Χριστός είπε μην κρίνεις για να μην κριθείς. Οπότε οι σωστοί χριστιανοί δεν πρέπει να κρίνουν. Αν και όπως είπα και πριν, δεν φταίει ο Χριστός για τον χριστιανισμό. Αλλά αυτοί που πιστεύουν όντως στον Χριστό δεν πρέπει να κατακρίνουν. Πρέπει να συμπεριφέρονται το ίδιο σε όλους τους ανθρώπους. Το ίδιο σε ένα μονογαμικό, το ίδιο σε ένα πολυγαμικό, το ίδιο σε ένα γκέι, το ίδιο σε μια λεσβία, το ίδιο σε ένα κτηνοβάτη, το ίδιο σε ζευγάρι το οποίο είναι με διαφορά ηλικίας, και όχι σε έναν που βιάζει ή σε έναν που σκοτώνει ή σε έναν που κλέβει ή σε έναν που βλάπτει ανθρώπους. Αυτοί πρέπει να τιμωρούνται. Επίσης η κριτική είναι έγκλημα, το ξέρετε. Η σημερινή κοινωνία, γιατί στερείς από τον άλλον να είναι το δικαίωμα να είναι ο εαυτός του. Πριν λοιπόν αρχίσετε να κατακρίνετε έναν άνθρωπο για το με πόσες ή με πόσους έχει πάει, για το αν κρατάει σχέσεις, για το αν έχει παντρευτεί, για το αν θέλει καν γυναίκες ή άντρες, για το ή οτιδήποτε άλλο, γιατί μπορεί να έχει χάσει τα γεννητικά του όργανα ο άνθρωπος και να μην μπορεί να κάνει καν, να μην ερωτεύεται καν. Πριν κατακρίνετε αυτόν, σκεφτείτε πρώτα, έχει δικαίωμα να επιλέγει τη ζωή του ή όχι. Αυτό πρώτα να σκέφτεστε. Και λοιπόν, του αρέσει η ζωή που κάνει? Αν του αρέσει η ζωή που κάνει, οφείλετε να το σεβαστείτε. Δεν είστε υποχρεωμένοι να ακολουθήσετε τη ζωή του. Ούτε να γίνετε πολυγαμικοί ή μονογαμικοί. Ωστόσο όμως, επιμένω, ο καθένας πρέπει να κάνει ό,τι θέλει στη ζωή του. Μην κατακρίνετε ανθρώπους. Επομένως υπάρχει και ένα άλλο κουλό που συναντάω συχνά, συγγνώμη που ξέρω να λέω. Ότι ακόμα και η σημερινή εποχή, όταν βλέπουν ένα αγόρι να είναι με ένα κορίτσι μαζί, τους βγάζουν σχέση. Η πρώτη εντύπωση είναι ότι έχουν σχέση. Ακόμα και που έχουμε φτάσει 2017, όπου γυρίζει το βίντεο 2017 αυτή τη στιγμή, εξακολουθούν οι άνθρωποι να πιστεύουν πως όταν βλέπουν ένα αγόρι με ένα κορίτσι, οι μοντέρνοι άνθρωποι να νομίζουν ότι τα έχουν. Η πρώτη σκέψη. Άλλη μεσαιωνική αντίληψη από εκεί. Γι' αυτό λοιπόν ζούμε ακόμα σε έναν μεσαίωνα. Αυτοί που το παίζουν μοντέρνοι, στην πραγματικότητα είναι οι χειρότεροι μεσαιωνιστές. Εγώ δεν το παίζω ας πούμε μοντέρνος κι αυτά. Απλά είμαι υπέρ της προόδου και της εξέλιξης. Της αληθινής εξέλιξης. Όχι της εξέλιξης που επιτάσσει η μόδα. Αυτό είχα να σας πω. Δέχομαι ερωτήσεις και απαντήσεις, τις οποίες θα τα πω στο επόμενο βίντεο. Μπορεί να έχω κάνει λάθη, μπορεί και όχι.
Λοιπόν, ζήτω η αντιμόδα και εύχομαι λοιπόν η κοινωνία κάποια στιγμή να εξελιχθεί και να αποκτήσουν όλοι το σεβασμό που τους ανήκει. Γεια σας. Ξέχασα και ένα ιστερόγραφο να πω. Ότι ο λόγος που γίνεται όλο αυτό είναι για να μας ελέγχουν. Η μονογαμία είναι για να ελέγχουν τα έσοδα της οικογένειας και επίσης για να ελέγχουν τους ανθρώπους και να περιορίζουν την τεκνοποίηση. Να περιορίζουν το πληθυσμό. Διότι οι Ιλουμινάτοι θέλουν ο πληθυσμός να είναι 500 εκατομμύρια. Το λέει και η πλακέτα τους, άμα τη δείτε. Λοιπόν, αυτός είναι ο λόγος που η μονογαμία, που σήμερα είναι υπερτιμημένη η μονογαμία και η πολυγαμία θεωρείται ντροπή. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Γεια σας.